Στην παρέα μου έχω τον καθηγητή Οικονομικών και Νέων Τεχνολογιών, τον κύριο Μάριο Παπαευσταθίου. Κύριε καθηγητά, καλημέρα, καλή εβδομάδα, καλό μήνα να ευχηθώ. Καλή Σαρακοστή, καλημέρα στον ομό Κοζάνης και στην όμορφη Πτολεμαΐδα. Τι κάνετε, πώς είστε? Είμαστε καλά. Ανοιξιάτικος ο καιρός σήμερα. Πάμε προς το καλοκαίρι σιγά σιγά. Μακάρι με το καλό και μακάρι να ισορροπήσουν λίγο και τα πράγματα και στη Μέση Ανατολή, γιατί ο μήνας δεν μας μπήκε και πολύ καλά και θα πιαστώ από αυτό. Βλέπουμε έναν ακόμη πιο σύγχρονο πόλεμο, κύριε καθηγητά. Λένε οι άνθρωποι εκεί και ακόμη και στο Ντουμπάι ότι δεν ξέρουμε πάνω από το κεφάλι μας ποιο ντρόουν είναι και τι θα ρίξει. Είδατε, έχουμε φτάσει σε σημείο να είσαι ανασφαλής οπουδήποτε κι αν είσαι. Έτσι. Έχουν αλλάξει όλα τα πράγματα, έχουν αλλάξει η χρήση των social media. Μάλιστα πρόσφατα διάβαζα ένα άρθρο ότι η ελληνική κυβέρνηση προωθεί με νομοθετική ρύθμιση τον καθολικό αποκλεισμό της πρόσβασης στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για ανηλίκους κάτω των 15 ετών. Και το θέμα είναι ότι οι ειδήσεις πλέον, κυρία Κοτζοκόγλου, είναι μόνο αρνητικές. Δεν ακούμε κάτι θετικό και χρειάζεται και κάτι θετικό για να έχει ο κόσμος αισιοδοξία. Αυτό είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο, έτσι. Πώς να έχεις αισιοδοξία τώρα με όλα αυτά που ακούς και με όλα αυτά που βλέπεις να γίνονται γύρω σου, ασχέτως των χιλιομετρικών αποστάσεων, έτσι. Οι σιρήνες αγγίζουν τους πάντες. Όλα είναι δίπλα σήμερα αυτά. Δεν είδατε, έφυγε πύραυλος και πήγε στην Κύπρο. Δίπλα από την Κύπρο είμαστε εμείς. Βλέπετε πώς ξυπνάς το πρωί, δηλαδή ενώ το μεσημέρι μπορεί να τα έχεις όλα, το βράδυ τα χάνεις όλα. Έτσι βλέπουμε πόσο ρευστά είναι τα πράγματα σήμερα. Σωστά, έχετε δίκιο σε αυτό. Πάμε στο θέμα λοιπόν για το οποίο σας καλέσαμε. Και στο δρόμο που άνοιξε η Αυστραλία, αλλά και ήρθε και στην Ευρώπη, με Ισπανία, αν δεν κάνω λάθος, Πορτογαλία κτλ. Φαίνεται ότι αυτόν τον δρόμο θα τον ακολουθήσει και η Ελλάδα σε ό,τι έχει να κάνει με την πρόσβαση των ανηλίκων στα social media. Πώς βλέπετε εσείς τα πράγματα, τι κινήσεις έχουν γίνει μέχρι τώρα, πόσο θα βοηθήσει στην απεξάρτηση των παιδιών από τις οθόνες ή αν είναι σωστός ο τρόπος με τον οποίο γίνεται με αυτή την καθολική απαγόρευση ή όχι. Ποια είναι η γνώμη σας? Κοιτάξτε, θα ξεκινήσουμε από κάτι το οποίο φαντάζομαι ισχύει σήμερα. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης αποτελούν πλέον αναπόσπαστο κομμάτι της καθημερινότητας, της ενημέρωσης και της επικοινωνίας μας. Η συζήτηση όμως για τους περιορισμούς ή ακόμα και για απαγορεύσεις δεν πρέπει να γίνεται με όρους φόβου, αλλά με όρους προστασίας της κοινωνίας. Έχει και θετικά, έχει και αρνητικά. Δεν είναι θέμα το οποίο είναι μονοσήμαντο. Αυτό το οποίο προβλέπεται να γίνει, μιας και τα δημοσιεύματα όλα δείχνουν ότι πάμε προς τα εκεί, είναι ότι η Ελλάδα ακολουθεί το παράδειγμα και άλλων χωρών όπως η Αυστραλία, η Γαλλία και η Ισπανία για την ενίσχυση της ψηφιακής ασφάλειας, και ουσιαστικά ο στόχος είναι η αντιμετώπιση του εθισμού, της χαμηλής αυτοεκτίμησης και των προβλημάτων ψυχικής υγείας που συνδέονται άμεσα με την χρήση, με την υπερβολική χρήση, με την αλόγιστη χρήση των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Ο στόχος είναι το καθολικό μπλόκο στα social media για παιδιά έως 15 ετών, και αυτό προβλέπεται με την χρήση κάποιων τεχνολογικών μέσων για την ταυτοποίηση ηλικίας, ενδεχομένως μέσω και το Kids Wallet που ήδη έχει ψηφιστεί. Έχει ψηφιστεί. Το θέμα είναι πόσο το εφαρμόζουμε στην πράξη αυτό στην Ελλάδα, έτσι. Κατά τη γνώμη μου, σήμερα θα πρέπει οι μεγαλύτεροι να δίνουν το παράδειγμα στους μικρότερους. Γιατί εάν ο δάσκαλος, ο καθηγητής, ο γονέας είναι όλη την ώρα με το κινητό στο χέρι, όλη την ώρα στα social media, όλη την ώρα κάνει αναρτήσεις και δημοσιεύσεις ότι πήγα εκεί, έκανα εκείνο, θέλω την προβολή, και ο στόχος του είναι να πάρει like, να πάρει views, να πάρει καρδιές κτλ. Το παιδί φυσικά μιμείται κάτι το οποίο βλέπει. Οπότε όσες απαγορεύσεις και αν βάλεις, θα είναι πολύ δύσκολο να εφαρμοστεί. Μπορεί να ισχύσει και αυτό που λέμε ότι το απαγορευμένο είναι και πιο γλυκό. Δηλαδή, όταν απαγορεύεις κάτι έτσι καθολικά, μπορεί ένα παιδί, ας πούμε, με περισσότερη μανία να πέφτει με τα μούτρα, ακόμη και με τις συγκατάθεση του γονιού, ακόμη και με το κινητό του γονιού.
Φυσικά. Βλέπουμε πολλές φορές να υπάρχουν διαφημίσεις, να ενημερώνουν ότι απαγορεύεται και οι πωλήσεις να είναι πολύ παραπάνω από το κανονικό. Το πραγματικό ζήτημα, κατά τη γνώμη μου, δεν είναι η απαγόρευση, αλλά είναι η σωστή χρήση. Βλέπουμε σήμερα φαινόμενα παραπληροφόρησης, έτσι, τα μέσα διαβάζουμε πολλές ειδήσεις και δεν ξέρουμε αν αυτά που διαβάζουμε ισχύουν. Fake news. Έχουμε τον ψηφιακό εκφοβισμό, το cyberbullying, που όλα αυτά και ο εθισμός των νέων προκαλούν σοβαρές επιπτώσεις ακόμα και στην υγεία. Οπότε με βάση αυτό και ότι η τεχνολογία πρέπει να υπηρετεί τον άνθρωπο και όχι να τον ελέγχει, η Ελλάδα οφείλει να επενδύσει στην ψηφιακή παιδεία, στην εκπαίδευση των παιδιών και των γονέων, καθώς και σε κάποιους κανόνες που θα πρέπει να εφαρμόζονται στις πλατφόρμες. Δεν θα πρέπει να είναι ανεξέλεγκτα αυτά. Έτσι. Και θα πρέπει να εκπαιδευτούμε. Οπότε σας ευχαριστώ που μου δίνετε το βήμα έτσι να επικοινωνήσω και να υπενθυμίσω στους πολυάριθμους ακροατές σας ότι θα πρέπει να μάθουμε και να χρησιμοποιούμε υπεύθυνα τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Οπότε απαιτείται εκπαίδευση και ενημέρωση και οι γονείς θα πρέπει και αυτοί σιγά σιγά να αρχίσουν να γνωρίζουν κάποια θέματα που έχουν σχέση με την τεχνολογία για να μπορούν να είναι συνυφασμένα με την γνώση των παιδιών. Γιατί οι νέοι, τα παιδιά, οι μαθητές γνωρίζουν τα πάντα, κυρία Αναστασία. Ναι, το πιστεύω αυτό, ότι γνωρίζουν πολλά περισσότερα από εμάς. Και οι ανήλικοι χρειάζονται προστασία και όχι απομόνωση από την τεχνολογία. Χρειάζονται όρια, εκπαίδευση και, αν μπορούσα να πω, γονεϊκή καθοδήγηση. Τώρα εσείς και ως καθηγητές, πόσο εύκολο είναι ακόμη και μέσα από το σχολείο αυτό το πράγμα να το περάσουμε στα παιδιά, ουσιαστικά να το περάσουμε στα παιδιά, ότι παιδιά την τεχνολογία τη χρησιμοποιείτε, δεν σας χρησιμοποιεί η τεχνολογία, ούτε μπορεί να γίνει τρόπος ζωής σας η τεχνολογία, ούτε η ίδια σας η ζωή. Γιατί πρέπει σήμερα ένα παιδί να έχει ανάγκη τις καρδούλες και τα like, την ηλεκτρονική αποδοχή? Αυτό διδάσκεται. Μπορεί να περάσει με έναν τρόπο στα παιδιά μας, ακόμη και μέσα από τα σχολεία, που η πληροφορική ξεκινάει από την πρώτη δημοτικού, κύριε καθηγητά, στα σχολεία. Το θέμα δεν είναι ότι μόνο τα παιδιά το κάνουν αυτό, το κάνουμε και εμείς οι μεγαλύτεροι. Οπότε θα πρέπει να εξηγήσουμε και να δούμε ποια είναι τα θετικά των μέσων κοινωνικής δικτύωσης από τη μία αφενός, και από την άλλη θα πρέπει να τους πούμε και να τους ενημερώσουμε για ποιο λόγο και ποια είναι τα αρνητικά, για τι κινδύνους έχουν από την αλόγιστη χρησιμοποίηση όλων αυτών χωρίς όρια. Κατανοητό. Είναι εύκολο όμως αυτό να το ενστερνιστούν τα παιδιά, να το κατανοήσουν. Ή στην ηλικία αυτή τη τρυφερή που είναι εκεί μεταξύ 12-15, μέσα στο μιμητισμό. Το κάνει η μαμά μου, θα το κάνω κι εγώ. Το κάνει η φίλη μου, θα το κάνω κι εγώ. Δεν γίνεται εγώ να απέχω από κάτι τέτοιο. Δεν γίνεται να απέχω από τις ομαδικές. Δεν γίνεται εγώ να μην έχω Facebook. Δεν γίνεται να μην έχω TikTok και όλα τα σχετικά, εφόσον το έχουν όλοι. Κοιτάξτε, η πλήρης απαγόρευση των πάντων, κατά τη γνώμη μου, μπορεί, αν δημιουργηθεί, να μην πετύχουμε τους στόχους. Και μέσα από τα social media, ακόμα και από το Facebook και από όλα αυτά, υπάρχει, κύριε Αναστασία, μια κοινωνικοποίηση. Δηλαδή με κάποιο μήνυμα. Ο άλλος ασχολείται. Θα πρέπει, κατά τη γνώμη μου, παράδειγμα, ένας μαθητής γυρίζει στο σπίτι του. Ασχολείται με ένα μάθημα το οποίο του έχει βάλει ο καθηγητής, μια εργασία. Αν ο γονέας του πει, παιδί μου, κάτσε λίγο, διάβασε, προσπάθησε, και αν τα καταφέρεις και ασχοληθείς, μετά για μία ώρα σου δίνω το δικαίωμα να μπεις και να μιλήσεις με τους φίλους ή να παίξεις ένα παιχνίδι. Δηλαδή να είναι σαν επιβράβευση για κάτι το οποίο το παιδί θα κάνει. Ναι. Γιατί αν δείξουμε τον εύκολο τρόπο, που και η τεχνητή νοημοσύνη εδώ μπαίνει ενεργός και βοηθός αυτό, την εύκολη λύση, κινδυνεύουμε να προκληθεί στο παιδί μια νοητική αδράνεια. Δηλαδή να μην
αναπτύξει την κριτική ικανότητα σε αυτή την τρυφερή ηλικία που εμείς θέλουμε. Γιατί η εκπαίδευση είναι το άναμα μιας φλόγας. Ο στόχος είναι να μάθουμε όχι τα παιδιά πώς να σκεφτούν για να βρουν μόνοι τους τη λύση. Είναι όπως τα μαθηματικά. Καταλάβατε. Καταλαβαίνω απόλυτα, και είναι αυτό που λέτε κι εσείς οι ειδικοί, ότι δεν δαιμονοποιούμε στα καλά καθόμενα τη τεχνολογία. Το θέμα είναι πώς τη χειρίζεσαι την τεχνολογία προς όφελός. Εργαλείο. Σωστά. Έτσι δεν είναι? Αυτό το γνωρίζετε κι εσείς, γιατί γνωρίζω ότι έχετε άριστη σχέση με την τεχνολογία και είστε εξαιρετικοί στο λειτουργήμα το οποίο κάνετε. Εμένα είναι και το κομμάτι της δουλειάς μου. Αυτό είναι ένα μέρος της δουλειάς μου και αυτό το κομμάτι, αλλά το θέμα είναι τα παιδιά μας. Τα παιδιά μας πώς να το καταλάβουν αυτό, ότι αξιοποιούμε την τεχνολογία προς όφελός μας σαν εργαλείο. Και εκεί συμβάλλετε καθοριστικά κι εσείς, με τις ενημερώσεις που κάνετε στα σχολεία, στους καθηγητές, σε εμάς τους γονείς, στα ίδια τα παιδιά. Αυτή η κουβέντα τέτα-τέτ με τους μαθητές, που τους λέτε τα συν και τα πλην. Το σημαντικό είναι ο δάσκαλος, ο καθηγητής, να γίνει πρώτα μαθητής, να μπει στη θέση του παιδιού, γιατί και ο ίδιος υπήρξε μαθητής, να νιώσουν τα παιδιά ότι μπορούν να απευθυνθούν και να ανταλλάξουν απόψεις και να πούν κάτι το οποίο σκέφτονται. Οπότε να κερδίσει την εμπιστοσύνη του παιδιού, και από εκεί και πέρα, πιστέψτε μου ότι εγώ προσωπικά έχω μάθει πάρα πολλά από τα παιδιά που δεν τα ήξερα, οπότε τα παιδιά μαθαίνουν σε μένα κάποια πράγματα που χωρίς να το καταλάβω. Οπότε τα παιδιά γνωρίζουν πάρα πολλά πράγματα, καταλαβαίνουν πάρα πολλά πράγματα, απλά θα πρέπει επειδή οι ταχύτητες τρέχουν πάρα πολύ σήμερα και η ταχύτητα είναι πολύ σημαντική, αλλά θα πρέπει να ασχοληθούμε προς την κατεύθυνση που θα πρέπει να τρέξουμε για να έχουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Αν σας ρωτούσα τώρα, γιατί γνωρίζω ότι είστε και ένας από τους εκπαιδευτές του Υπουργείου Παιδείας, ο οποίος εκπαιδεύει τους δασκάλους και τους καθηγητές στην AI τεχνολογία. Αν σας ρωτούσε λοιπόν το Υπουργείο Παιδείας τη γνώμη σας για την εφαρμογή αυτού του νομοσχεδίου όταν προχωρήσει με την απαγόρευση ενασχόλησης των ανήλικων με τα social media, εσείς τι συμβουλή θα τους δίνατε, πού θα λέγατε να προσέξουν και πού ενδεχομένως να ήταν λίγο πιο ελαστικοί? Κοιτάξτε, εάν το παιδί δεν του εξηγήσεις για ποιο λόγο το κάνεις αυτό, μπορεί να αντιδράσει, να μην δεχτεί αυτό το οποίο του λες και περνάει ως νόμος. Οπότε μετά, επειδή είναι τεχνολογικά καταρτισμένο, μπορεί να βρει κάποιους τρόπους και να ξεπεράσει αυτό το μέτρο, όπως να μπαίνει με το κινητό του πατέρα του. Δηλαδή ο γονέας να του δίνει πρόσβαση από το κινητό του και άλλο να είναι το όνομα και άλλος να χειρίζεται. Αυτό το βλέπουμε πάρα πολύ συχνά σήμερα και είναι ένα πρόβλημα που υπάρχει, γιατί πρέπει να χρειαζόμαστε τα social media, αλλά μπορεί να μιλάμε με κάποιον που μπορεί να μην είναι αυτός. Πρόσφατα η ελληνική αστυνομία είχε βγάλει ένα πολύ ωραίο σποτάκι, πολύ έξυπνο, που μιλούσε η Κάρμεν Ρουγκέρι και έλεγε ότι μέσα στο διαδίκτυο υπάρχουν πολλά παραμύθια και πολλοί παραμυθάδες, και για να έχει αυτό το παραμύθι αίσιο τέλος θα πρέπει να βάλουμε κανόνες, όρια και να υπάρχει γνώση. Σωστά. Οπότε χρειάζεται διάλογος, χρειάζεται να ακουστούν οι γνώμες όλων. Αυτό εξάλλου επιτάσσει και η δημοκρατία στην οποία έχουμε, και θα πρέπει να ακουστούν όλες οι γνώμες και να πάρθουν κάποια μέτρα που να είναι προς όφελος της κοινωνίας και των παιδιών μας. Έτσι. Και υλοποιήσιμοι στόχοι, έτσι, εφικτοί στόχοι. Να τους πετύχουμε τους στόχους αυτούς. Ή τουλάχιστον να προσπαθήσουμε να τους πετύχουμε. Έτσι. Δηλαδή να είναι κάτι όχι ουτοπικό, αλλά κάτι που μπορεί να εφαρμοστεί. Σωστά. Κύριε καθηγητά, ευχαριστώ πάρα πολύ που τα είπαμε σήμερα. Να είστε καλά. Την καλημέρα μου και καλό μήνα να έχουμε. Σχέση όλους. Καλό μήνα. Καλό μήνα. Γεια σας. Γεια σας. Στην παρέα μου έχω τον καθηγητή Οικονομικών και Νέων Τεχνολογιών, τον κύριο Μάριο Παπαευσταθίου. Κύριε καθηγητά, καλημέρα, καλή εβδομάδα, καλό μήνα να ευχηθώ. Καλή Σαρακοστή, καλημέρα στον ομό Κοζάνης και στην όμορφη Πτολεμαΐδα. Τι κάνετε, πώς είστε? Είμαστε καλά. Ανοιξιάτικος ο καιρός σήμερα.
Πάμε προς το καλοκαίρι σιγά σιγά. Μακάρι, μακάρι με το καλό και μακάρι να ισορροπήσουν λίγο και τα πράγματα και στη Μέση Ανατολή, γιατί ο μήνας δεν μας μπήκε και πολύ καλά και θα πιαστώ από αυτό. Βλέπουμε έναν ακόμη πιο σύγχρονο πόλεμο, κύριε καθηγητά. Λένε οι άνθρωποι εκεί και ακόμη και στο Ντουμπάι ότι δεν ξέρουμε πάνω από το κεφάλι μας ποιο ντρόουν είναι και τι θα ρίξει. Είδατε, έχουμε φτάσει σε σημείο να είσαι ανασφαλής οπουδήποτε κι αν είσαι. Έτσι. Έχουν αλλάξει όλα τα πράγματα, έχουν αλλάξει η χρήση των social media. Μάλιστα πρόσφατα διάβαζα ένα άρθρο ότι η ελληνική κυβέρνηση προωθεί με νομοθετική ρύθμιση τον καθολικό αποκλεισμό της πρόσβασης στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για ανηλίκους κάτω των 15 ετών. Και το θέμα είναι ότι οι ειδήσεις πλέον, κυρία Κοτζοκόγλου, είναι μόνο αρνητικές. Δεν ακούμε κάτι θετικό και χρειάζεται και κάτι θετικό για να έχει ο κόσμος αισιοδοξία. Αυτό είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο, έτσι. Πώς να έχεις αισιοδοξία τώρα με όλα αυτά που ακούς και με όλα αυτά που βλέπεις να γίνονται γύρω σου, ασχέτως των χιλιομετρικών αποστάσεων, έτσι. Οι σιρήνες αγγίζουν τους πάντες. Όλα είναι δίπλα σήμερα αυτά. Δεν είδατε, έφυγε πύραυλος και πήγε στην Κύπρο. Δίπλα από την Κύπρο είμαστε εμείς. Βλέπετε πώς ξυπνάς το πρωί, δηλαδή ενώ το μεσημέρι μπορεί να τα έχεις όλα, το βράδυ τα χάνεις όλα. Έτσι βλέπουμε πόσο ρευστά είναι τα πράγματα σήμερα. Σωστά, έχετε δίκιο σε αυτό. Πάμε στο θέμα λοιπόν για το οποίο σας καλέσαμε. Και στο δρόμο που άνοιξε η Αυστραλία, αλλά και ήρθε και στην Ευρώπη, με Ισπανία, αν δεν κάνω λάθος, Πορτογαλία κτλ. Φαίνεται ότι αυτόν τον δρόμο θα τον ακολουθήσει και η Ελλάδα σε ό,τι έχει να κάνει με την πρόσβαση των ανηλίκων στα social media. Πώς βλέπετε εσείς τα πράγματα, τι κινήσεις έχουν γίνει μέχρι τώρα, πόσο θα βοηθήσει στην απεξάρτηση των παιδιών από τις οθόνες ή αν είναι σωστός ο τρόπος με τον οποίο γίνεται με αυτή την καθολική απαγόρευση ή όχι. Ποια είναι η γνώμη σας? Κοιτάξτε, θα ξεκινήσουμε από κάτι το οποίο φαντάζομαι ισχύει σήμερα. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης αποτελούν πλέον αναπόσπαστο κομμάτι της καθημερινότητας, της ενημέρωσης και της επικοινωνίας μας. Η συζήτηση όμως για τους περιορισμούς ή ακόμα και για απαγορεύσεις δεν πρέπει να γίνεται με όρους φόβου, αλλά με όρους προστασίας της κοινωνίας. Έχει και θετικά, έχει και αρνητικά. Δεν είναι θέμα το οποίο είναι μονοσήμαντο. Αυτό το οποίο προβλέπεται να γίνει, μιας και τα δημοσιεύματα όλα δείχνουν ότι πάμε προς τα εκεί, είναι ότι η Ελλάδα ακολουθεί το παράδειγμα και άλλων χωρών όπως η Αυστραλία, η Γαλλία και η Ισπανία για την ενίσχυση της ψηφιακής ασφάλειας, και ουσιαστικά ο στόχος είναι η αντιμετώπιση του εθισμού, της χαμηλής αυτοεκτίμησης και των προβλημάτων ψυχικής υγείας που συνδέονται άμεσα με την χρήση, με την υπερβολική χρήση, με την αλόγιστη χρήση των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Ο στόχος είναι το καθολικό μπλόκο στα social media για παιδιά έως 15 ετών, και αυτό προβλέπεται με την χρήση κάποιων τεχνολογικών μέσων για την ταυτοποίηση ηλικίας, ενδεχομένως μέσω και το Kids Wallet που ήδη έχει ψηφιστεί. Έχει ψηφιστεί. Το θέμα είναι πόσο το εφαρμόζουμε στην πράξη αυτό στην Ελλάδα, έτσι. Κατά τη γνώμη μου, σήμερα θα πρέπει οι μεγαλύτεροι να δίνουν το παράδειγμα στους μικρότερους. Γιατί εάν ο δάσκαλος, ο καθηγητής, ο γονέας είναι όλη την ώρα με το κινητό στο χέρι, όλη την ώρα στα social media, όλη την ώρα κάνει αναρτήσεις και δημοσιεύσεις ότι πήγα εκεί, έκανα εκείνο, θέλω την προβολή, και ο στόχος του είναι να πάρει like, να πάρει views, να πάρει καρδιές κτλ. Το παιδί φυσικά μιμείται κάτι το οποίο βλέπει. Οπότε όσες απαγορεύσεις και αν βάλεις, θα είναι πολύ δύσκολο να εφαρμοστεί. Μπορεί να ισχύσει και αυτό που λέμε ότι το απαγορευμένο είναι και πιο γλυκό. Δηλαδή, όταν απαγορεύεις κάτι έτσι καθολικά, μπορεί ένα παιδί, ας πούμε, με περισσότερη μανία να πέφτει με τα μούτρα, ακόμη και με τις συγκατάθεση του γονιού, ακόμη και με το κινητό του γονιού. Φυσικά. Βλέπουμε πολλές φορές να υπάρχουν διαφημίσεις, να ενημερώνουν ότι απαγορεύεται και οι πωλήσεις είναι πολύ παραπάνω από το κανονικό. Το πραγματικό ζήτημα, κατά τη γνώμη μου, δεν είναι η απαγόρευση, αλλά είναι η σωστή χρήση. Βλέπουμε σήμερα φαινόμενα παραπληροφόρησης, έτσι, τα μέσα
διαβάζουμε πολλές ειδήσεις και δεν ξέρουμε αν αυτά που διαβάζουμε ισχύουν. Fake news. Fake news. Έχουμε τον ψηφιακό εκφοβισμό, το cyberbullying, που όλα αυτά και ο εθισμός των νέων προκαλούν σοβαρές επιπτώσεις ακόμα και στην υγεία. Οπότε με βάση αυτό και ότι η τεχνολογία πρέπει να υπηρετεί τον άνθρωπο και όχι να τον ελέγχει, η Ελλάδα οφείλει να επενδύσει στην ψηφιακή παιδεία, στην εκπαίδευση των παιδιών και των γονέων, καθώς και σε κάποιους κανόνες που θα πρέπει να εφαρμόζονται στις πλατφόρμες. Δεν θα πρέπει να είναι ανεξέλεγκτα αυτά. Έτσι. Και θα πρέπει να εκπαιδευτούμε, οπότε σας ευχαριστώ που μου δίνετε το βήμα έτσι να επικοινωνήσω και να επενθυμίσω στους πολυάριθμους ακροατές σας ότι θα πρέπει να μάθουμε και να χρησιμοποιούμε υπεύθυνα τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Οπότε απαιτείται εκπαίδευση και ενημέρωση και οι γονείς θα πρέπει και αυτοί σιγά σιγά να αρχίσουν να γνωρίζουν κάποια θέματα που έχουν σχέση με την τεχνολογία για να μπορούν να είναι συνυφασμένα με την γνώση των παιδιών. Γιατί οι νέοι, τα παιδιά, οι μαθητές γνωρίζουν τα πάντα, κυρία Αναστασία. Ναι, το πιστεύω αυτό, ότι γνωρίζουν πολλά περισσότερα από εμάς. Και οι ανήλικοι χρειάζονται προστασία και όχι μόνος από την τεχνολογία. Χρειάζονται όρια, εκπαίδευση και, αν μπορούσα να πω, γονεϊκή καθοδήγηση. Τώρα εσείς και ως καθηγητές, πόσο εύκολο είναι ακόμη και μέσα από το σχολείο αυτό το πράγμα να το περάσουμε στα παιδιά, ουσιαστικά να το περάσουμε στα παιδιά, ότι παιδιά την τεχνολογία τη χρησιμοποιείτε, δεν σας χρησιμοποιεί η τεχνολογία, ούτε μπορεί να γίνει τρόπος ζωής σας η τεχνολογία, ούτε η ίδια σας η ζωή. Γιατί πρέπει σήμερα ένα παιδί να έχει ανάγκη τις καρδούλες και τα like, την ηλεκτρονική αποδοχή? Αυτό διδάσκεται. Μπορεί να περάσει με έναν τρόπο στα παιδιά μας, ακόμη και μέσα από τα σχολεία, που η πληροφορική ξεκινάει από την πρώτη δημοτικού, κύριε καθηγητά, στα σχολεία. Το θέμα δεν είναι ότι μόνο τα παιδιά το κάνουν αυτό, το κάνουμε και εμείς οι μεγαλύτεροι. Οπότε θα πρέπει να εξηγήσουμε και να δούμε ποια είναι τα θετικά των μέσων κοινωνικής δικτύωσης από τη μία αφενός, και από την άλλη θα πρέπει να τους πούμε και να τους ενημερώσουμε για ποιο λόγο και ποια είναι τα αρνητικά, για τι κινδύνους έχουν από την αλόγιστη χρησιμοποίηση όλων αυτών χωρίς όρια. Κατανοητό. Είναι εύκολο όμως αυτό να το ενστερνιστούν τα παιδιά, να το κατανοήσουν. Ή στην ηλικία αυτή τη τρυφερή που είναι εκεί μεταξύ 12-15, μέσα στο μιμητισμό. Το κάνει η μαμά μου, θα το κάνω κι εγώ. Το κάνει η φίλη μου, θα το κάνω κι εγώ. Δεν γίνεται εγώ να απέχω από κάτι τέτοιο. Δεν γίνεται να απέχω από τις ομαδικές. Δεν γίνεται εγώ να μην έχω Facebook. Δεν γίνεται να μην έχω TikTok και όλα τα σχετικά, εφόσον το έχουν όλοι. Κοιτάξτε, η πλήρης απαγόρευση των πάντων, κατά τη γνώμη μου, μπορεί, αν δημιουργηθεί, να μην πετύχουμε τους στόχους. Και μέσα από τα social media, ακόμα και από το Facebook και από όλα αυτά, υπάρχει, κύριε Αναστασία, μια κοινωνικοποίηση. Δηλαδή με κάποιο μήνυμα. Ο άλλος ασχολείται. Θα πρέπει, κατά τη γνώμη μου, παράδειγμα, ένας μαθητής γυρίζει στο σπίτι του. Ασχολείται με ένα μάθημα το οποίο του έχει βάλει ο καθηγητής, μια εργασία. Αν ο γονέας του πει, παιδί μου, κάτσε λίγο, διάβασε, προσπάθησε, και αν τα καταφέρεις και ασχοληθείς, μετά για μία ώρα σου δίνω το δικαίωμα να μπεις και να μιλήσεις με τους φίλους ή να παίξεις ένα παιχνίδι. Δηλαδή να είναι σαν επιβράβευση για κάτι το οποίο το παιδί θα κάνει. Ναι. Γιατί αν δείξουμε τον εύκολο τρόπο, που και η τεχνητή νοημοσύνη εδώ μπαίνει ενεργός και βοηθός αυτό, την εύκολη λύση, κινδυνεύουμε να προκληθεί στο παιδί μια νοητική αδράνεια, δηλαδή να μην αναπτύξει την κριτική ικανότητα σε αυτή την τρυφερή ηλικία που εμείς θέλουμε, γιατί η εκπαίδευση είναι το άναμα μιας φλόγας. Ο στόχος είναι να μάθουμε όχι τα παιδιά πώς να σκεφτούν,
για να βρουν μόνοι τους τη λύση. Είναι όπως τα Έτσι. μαθηματικά. Καταλάβατε. Καταλαβαίνω απόλυτα και είναι αυτό που λέτε κι εσείς οι ειδικοί, ότι δεν δαιμονοποιούμε στα καλακαθόμενα τη τεχνολογία. Το θέμα είναι πώς τη χειρίζεσαι την τεχνολογία προς όφελός σου. Εργαλείο. Σωστά. Εργαλείο, Σωστά. έτσι δεν είναι? Αυτό το γνωρίζετε κι εσείς, γιατί γνωρίζω ότι έχετε άριστη σχέση με την τεχνολογία και είστε εξαιρετικοί στο λειτουργήμα το οποίο κάνετε. Εμένα είναι και το κομμάτι της δουλειάς μου. Αυτό είναι ένα μέρος της δουλειάς μου και αυτό το κομμάτι, αλλά το θέμα είναι τα παιδιά μας. Τα παιδιά μας πώς να το καταλάβουν αυτό, ότι αξιοποιούμε την τεχνολογία προς όφελός μας σαν εργαλείο. Και εκεί συμβάλλετε καθοριστικά κι εσείς με τις ενημερώσεις που κάνετε στα σχολεία, στους καθηγητές, σε εμάς τους γονείς, στα ίδια τα παιδιά. Αυτή η κουβέντα τέτα-τέτ με τους μαθητές που τους λέτε τα συν και τα πλην. Το σημαντικό είναι ο δάσκαλος, ο καθηγητής, να γίνει πρώτα μαθητής, να μπει στη θέση του παιδιού, γιατί και ο ίδιος υπήρξε μαθητής, να νιώσουν τα παιδιά ότι μπορούν να απευθυνθούν και να ανταλλάξουν απόψεις και να πούν κάτι το οποίο σκέφτονται. Οπότε να κερδίσει την εμπιστοσύνη του παιδιού, και από εκεί και πέρα, πιστέψτε μου ότι εγώ προσωπικά έχω μάθει πάρα πολλά από τα παιδιά που δεν τα ήξερα, οπότε τα παιδιά μαθαίνουν σε μένα κάποια πράγματα που χωρίς να το καταλάβω. Οπότε τα παιδιά γνωρίζουν πάρα πολλά πράγματα, καταλαβαίνουν πάρα πολλά πράγματα, απλά θα πρέπει επειδή οι ταχύτητες τρέχουν πάρα πολύ σήμερα και η ταχύτητα είναι πολύ σημαντική, αλλά θα πρέπει να ασχοληθούμε προς την κατεύθυνση που θα πρέπει να τρέξουμε για να έχουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Αν σας ρωτούσα τώρα, γιατί γνωρίζω ότι είστε και ένας από τους εκπαιδευτές του Υπουργείου Παιδείας, ο οποίος εκπαιδεύει τους δασκάλους και τους καθηγητές στην AI τεχνολογία. Αν σας ρωτούσε λοιπόν το Υπουργείο Παιδείας τη γνώμη σας για την εφαρμογή αυτού του νομοσχεδίου όταν προχωρήσει με την απαγόρευση ενασχόλησης των ανήλικων με τα social media, εσείς τι συμβουλή θα τους δίνατε, πού θα λέγατε να προσέξουν και πού ενδεχομένως να ήταν λίγο πιο ελαστικοί? Κοιτάξτε, εάν το παιδί δεν του εξηγήσεις για ποιο λόγο το κάνεις αυτό, μπορεί να αντιδράσει, να μην δεχτεί αυτό το οποίο του λες και περνάει ως νόμος. Οπότε μετά, επειδή είναι τεχνολογικά καταρτισμένο, μπορεί να βρει κάποιους τρόπους και να ξεπεράσει αυτό το μέτρο, όπως να μπαίνει με το κινητό του πατέρα του. Δηλαδή ο γονέας να του δίνει πρόσβαση από το κινητό του και άλλο να είναι το όνομα και άλλος να χειρίζεται. Αυτό το βλέπουμε πάρα πολύ συχνά σήμερα και είναι ένα πρόβλημα που υπάρχει, γιατί πρέπει να χρειαζόμαστε τα social media, αλλά μπορεί να μιλάμε με κάποιον που μπορεί να μην είναι αυτός. Πρόσφατα η ελληνική αστυνομία είχε βγάλει ένα πολύ ωραίο σποτάκι, πολύ έξυπνο, που μιλούσε η Κάρμεν Ρουγκέρι και έλεγε ότι μέσα στο διαδίκτυο υπάρχουν πολλά παραμύθια και πολλοί παραμυθάδες, και για να έχει αυτό το παραμύθι αίσιο τέλος θα πρέπει να βάλουμε κανόνες, όρια και να υπάρχει γνώση. Σωστά. Οπότε χρειάζεται διάλογος, χρειάζεται να ακουστούν οι γνώμες όλων. Αυτό εξάλλου επιτάσσει και η δημοκρατία στην οποία έχουμε, και θα πρέπει να ακουστούν όλες οι γνώμες και να πάρθουν κάποια μέτρα που να είναι προς όφελος της κοινωνίας και των παιδιών μας. Έτσι. Και υλοποιήσιμοι στόχοι, έτσι, εφικτοί στόχοι. Να τους πετύχουμε τους στόχους αυτούς. Ή τουλάχιστον να προσπαθήσουμε να τους πετύχουμε. Έτσι. Δηλαδή να είναι κάτι όχι ουτοπικό, αλλά κάτι που μπορεί να εφαρμοστεί. Σωστά. Κύριε καθηγητά, ευχαριστώ πάρα πολύ που τα είπαμε σήμερα. Να είστε καλά. Την καλημέρα μου.